Tesla αναπτύσσει αυτή τη στιγμή το δίκτυο Supercharger της με εντυπωσιακούς ρυθμούς. Πρόσφατα δημοσίευσε πλάνα από το προκατασκευασμένο σύστημά της που επιτρέπει την ανάπτυξη νέων σταθμών Supercharger σε ελάχιστο χρόνο. Ο νέος σταθμός της εταιρείας στη Φλόριντα κατασκευάστηκε σε λίγο περισσότερο από μία εβδομάδα. Η αυτοκινητοβιομηχανία έφτασε από 23.277 Superchargers στα τέλη του 2020 σε 31.398 έως το τέλος του 2021. Σε ετήσια βάση πρόκειται για ρυθμό αύξησης 35%. Ωστόσο, υστερεί σε σχέση με τις παραδόσεις οχημάτων, οι οποίες αυξήθηκαν κατά 87% την ίδια χρονική περίοδο. Επιπλέον, η εταιρεία αρχίζει σταδιακά να επιτρέπει σε ιδιοκτήτες ηλεκτρικών οχημάτων εκτός των Tesla να χρησιμοποιούν το δίκτυο φόρτισής της. Ένας ακόμα στόχος της Tesla ήταν να τριπλασιάσει το δίκτυο Supercharger της σε 2 χρόνια. Ωστόσο αυτός ο στόχος είναι λίγο πιο δύσκολο να επιτευχθεί λόγω της πολυπλοκότητας της ανάπτυξης ενός σταθμού φόρτισης. Μόλις η Tesla αποφασίσει ότι θέλει ή ότι χρειάζεται να ανοίξει ένα νέο σταθμό Supercharger σε μια συγκεκριμένη περιοχή, πρέπει να βρει ένα ακίνητο για να χτίσει και να πείσει τους ιδιοκτήτες του να συμφωνήσουν. Στη συνέχεια, η αυτοκινητοβιομηχανία πρέπει να σχεδιάσει το έργο και να εγκριθεί από το Δήμο και την τοπική εταιρεία ηλεκτρισμού. Έπειτα, πρέπει να προγραμματίσει έναν τοπικό εργολάβο για να κάνει την εγκατάσταση και να συνεργαστεί με το τοπικό βοηθητικό πρόγραμμα για να ενεργοποιηθεί. Εάν υπάρξει πρόβλημα σε κάποιο από αυτά τα βήματα, ένα έργο μπορεί να παρουσιάσει σημαντική καθυστέρηση. Αλλά κάτι τέτοιο δεν συνέβη στην περίπτωση του νέου σταθμού Supercharger στο Brooksville της Φλόριντα, το οποίο η Tesla κατάφερε να ολοκληρώσει σε μόλις 8 ημέρες. Παρόλο που το διάστημα αυτό χρειάστηκε μόνο για την κατασκευή, είναι μια εντυπωσιακή ανάπτυξη ενός σημαντικού σταθμού Supercharger 12 θέσεων σε λίγο περισσότερο από μια εβδομάδα. Η Tesla μπόρεσε να το πετύχει αυτό χάρη στο νέο προκατασκευασμένο σύστημα Supercharger. Αυτό απλοποιεί σημαντικά τη φάση κατασκευής και πιθανότατα μειώνει το κόστος, ενώ οδηγεί επίσης σε μικρότερη αναστάτωση στο χώρο στάθμευσης, ο οποίος χρησιμοποιείται συχνά από κοντινές επιχειρήσεις.